Ο Κώστας Ναράκης. Καλησπέρα, Λιάκο μου. Ακόμα περιμένουμε. Παναγιώτης. Όχι, μισό λεπτό, όχι, ο Κώστας Ναράκης. Μισό λεπτό, εδώ παιδιά είναι τα παιδιά αυτά που με αγαπάνε. Μόλις ξεκινάω. 0-0-49 Γερμανία απόψε. Μας έχουν Γερμανία απόψε, έτσι. Ωραία, επειδή ξέρω ότι θα παίρνουν επί ώρες, θα πάρουν και το άλλο τηλέφωνο. Από το άλλο βγάζω λεφτά, βγάζω μηνιάτικο. Αυτό δεν μπορώ να βγάλω, γι' αυτό θα τις αχρηστεύσω, δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Από το άλλο θα πάρουν τώρα, μισό λεπτό να τα δω και τα παιδιά αυτά, να δω προχθές έκανες πράξεις την ώρα της εκπομπής 32 ευρώ. Έτσι, είναι αυτά τα παιδάκια εδώ πέρα, που όπου να είναι θα χτυπήσει πάλι το τηλέφωνο και θα παίρνουν, λέω, περίμενε και περίμενε ο άλλος προχθές, αφού έκανε 70 κλήσεις. 70 κλήσεις. Να, κατά φωνή και αδερφική γάιδαρος. Βλέπετε. Έτσι, απόλυτο. Μισό λεπτό να του βάλουμε για να μπορέσουμε να εισπράξουμε λεφτοδάκια. Καλώς το κορόιδο. Οκ. Κάτσε εκεί πέρα τώρα να βγάλω κανένα φράγκο για εσάς την κανονική εκπομπή. Λοιπόν, οπότε δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Μισό λεπτό, παιδιά, να δούμε αν περιμένει ο φίλος μας. Να δω πόση ώρα θα κοιτάμε, την ώρα κοιτάμε. Είναι τίποτα. Είναι στην αρχή ακόμη. Θα περιμένει γύρω στις 20 λεπτά και μετά θα ξανά κάνουμε να βγάλουμε και απόψε το μεροκάματό μας από τα κοροϊδά. Λοιπόν, καταλαβαίνετε. Έχω ειδικό τηλέφωνο, παιδιά, που χρεώνεται αυτά που είναι φάναλα της είναι μαλακά παιδιά αυτά. Τα έχω ξαναπεί. Μ' αρέσει αυτός ο χαρακτηρισμός. Έτσι είχα πει και με το Μαστοράκι. Δεν με συμφέρει, παιδιά, εγώ να πηδήξω μήνυμα με το διαβάσω. Εδώ διάβαζα τα καλόπαιδα που γράφαν ότι η μαλακιά τους ορκόταν, ας πούμε, και με βρίζανε και πάλι τους τα διάβαζα έτσι, για να τους κάνω πλάκα. Απόψε. Δημήτριε, κοίταξε φίλε, κοίτα να γελάσεις, Δημήτρη. Χτυπάνε, παίρνω λεφτουδάκια λίγο και βγάζω, είναι την ώρα της εκπομπής, βγάζω από τα λαμόγια αυτά και κοίταξε τώρα να γελάσεις κάτι άλλο, Δημήτρη. Για το φίλο μου τον Δημήτρη τον Πατραμάνη, γιατί βλέπω ότι είναι μετά εδώ. Κοίτα να δεις τι γίνεται. Τι φαν έχω, Δημήτρη. Μισό λεπτό παρακαλώ πολύ. Μισό λεπτό να το δει ο φίλος μου Δημήτρης. Κοίτα φοβερό. Πω. Μισό λεπτό. Κοίτα δουλειά που έχουμε εδώ, Δημήτρη. Βαράει καθένα λεπτό. Τι θα τους κάνατε εσείς στην εκπομπή αυτούς. Να το ξανά. Καλώς τα παιδιά. Περίμενε. Μισό λεπτό για να οικονομήσουμε και ένα φράγκα από τα κοροϊδά. Οκ. Εκεί. Μπορεί να μιλάς τώρα. Να μιλάς μόνος σου και μην να δουλέψουμε εδώ μετά την Τόνια.